Αγαπημένοι μου φίλοι, καλησπέρα σας. Άλλο ένα βραδάκι Κρήτης, εδώ, παρέα, στην ασοδιαγνωστική με τη Βάση Μαυράκη, μέσα από την εναλλακτική μας παιδεία, θα ασχοληθούμε με ένα όμορφο αστρολογικό θέμα που έχει να κάνει με το Μάη, για να είμαστε προετοιμασμένοι έτσι όπως εμείς εδώ στην εναλλακτική παιδεία σας προετοιμάζουμε πάντα για να είστε έτοιμοι να διαχειριστείτε τους πλανήτες και τις όψεις τους όταν σας αφορούν. Γιατί η γνώση είναι πολύ μεγάλη δύναμη και εσείς τα μαθαίνετε όλα πριν γίνουν. Αυτή είναι η σοφία της αστρολογίας. Τα φιλιά μου λοιπόν σε όλους σας. Λοιπόν, αυτό το μάθημα εδώ, εκπομπή μάθημα το σημερινό, και γιατί σας λέω μάθημα, γιατί θα σας μιλήσω για αυτή τη θέση του Άρη στον Κρυό και τι μπορεί να σας φέρει αναλόγως του ζωδίου σας και του οροσκόπου σας. Ναι, και είναι ένα μικρό μάθημα αστρολογίας το σημερινό, για τη θέση του Άρη στον Κρυό είναι μία θέση κυριαρχίας. Και ποιος αφορά περισσότερο, αγαπημένοι μου φίλοι, από όλους εσάς εκεί που σήμερα με βλέπετε? Αφορά σε όσους έχετε φυσικά τον Άρη σας στον Κρυό, σε όσους έχετε πλανήτες στον Κρυό και φυσικά οροσκόπο ή μεσοάνθημα. Έγνοια όμως αυτός ο Άρης από την πύρινη θέση του θα φέρει και στα υπόλοιπα δύο ζώδια της φωτιάς, δηλαδή και στα λιοντάρια και στους τοξότες, και φυσικά θα ευνοήσει και πλανήτες στα ζώδια του αέρα, δηλαδή σε διδύμους, ζυγούς και υδροχόους, γιατί θα πραγματοποιεί όμορφα ευλογημένα εξάγωνα. Κυρίως όμως, φίλοι μου, εσείς που έχετε γενέθλιο Άρη στον Κρυό, αυτή τη στιγμή τι θα έχετε? Επιστροφή του Άρη, που σημαίνει θα έχετε γίνει περισσότερο δυναμικοί από πριν, θα είσαστε έτοιμοι να βοτήξετε στα βαθιά και να καταφέρετε πράγματα σημαντικά, αρκεί να μην βιαστείτε πολύ. Γιατί αν υπάρχει κάτι που θέλει προσοχή σε αυτή τη νέα θέση του Άρη στον Κρυό, που θα γίνει 30 του Απρίλη και θα κρατήσει μέχρι 9 Ιουνίου, είναι προσοχή στη βιασύνη και στις βεβαιασμένες κινήσεις. Ο Άρης στον Κρυό είναι μπροστάρης, είναι θαραλέος και πολλές φορές είναι άσκεπτος, βουτάει και ό,τι γίνει. Εμείς δεν το θέλουμε. Εμείς θέλουμε να κρατήσετε τις ευκαιρίες του αφαίρει ο Άρης και να αποφύγετε τις δυσκολίες και τις βιαστικές κινήσεις. Και αν σκεφτούμε πως οι αρχές του Μάη θα μας δουν πολλούς πλανήτες, μάλλον με σημαντικούς πλανήτες να αλλάζουν ζώδιο, ένας θα είναι ο Άρης που 30 του Απρίλη θα περάσει στον Κρυό και θα έχει προηγηθεί μία μέρα πριν και η Αφροδίτη που θα έχει περάσει στον Ταύρο. Σημαίνει λοιπόν ότι ο Μάιος θα είναι ένας μήνας με 2 τουλάχιστον προσωπικούς πλανήτες σε ζώδια κυριαρχίας. Θα πάρει με φόρα το Μάη. Πολλά ξεκινήματα θα γίνουν, γιατί θα έχει σταματήσει και η αναδρομή του Ερμή. Και ο Ερμής πια από τις 17 του Μάη και μετά θα περάσει και αυτό στην Ταύρο. Σημαίνει λοιπόν πολλοί πλανήτες σε αφροδίσιο περιβάλλον και με έναν ήλιο που θα κρατά ακόμα στον Ταύρο και έναν Άρη στα μετώπιστα να τους προστατεύει και να φυλά τα νότα τους. Σας τον ονόμασα ανιχνευτή. Ανιχνευτής πραγματικός μπορεί να μην είναι καθ' όλη τη διάρκεια, γιατί φυσικά θα περάσουν και άλλοι πλανήτες που θα είναι πίσω από τον ήλιο. Όμως, ανιχνευτής θα είναι από άποψη ζωδίου, γιατί τι ονομάζουν ανιχνευτή? Τον πλανήτη στο προηγούμενο ζώδιο από τον ήλιο. Αυτό σημαίνει ότι είναι προστάτης. Τι είναι οι ανιχνευτές στον πόλεμο? Είναι αυτοί που ψάχνουν αν το πεδίο είναι καθαρό, αν τα πράγματα είναι έτσι όπως πρέπει, ώστε να προχωρήσουν τα στρατεύματα και μένουν στα μετώπισθεν για να φυλάνε τα νότα. Έτσι θα σκεφτούμε αυτόν εδώ τον Άρη στον Κρυό. Θα έχουμε έναν ήλιο στον Ταύρο, μια Αφροδίτη στον Ταύρο, παλότερα και έναν Ερμή στον Ταύρο και έναν Άρη πολεμιστή σε μια θέση λίγο πιο ήσυχη, γιατί τι κάνει? Εκεί λοιπόν προετοιμάζει πόλεμο. Ο Ιούλιος Καίσαρας έλεγε ότι αν θέλεις ειρήνη, προετοιμάσου για πόλεμο. Αυτό λοιπόν κάνει αυτός ο Άρης στον Κρυό, που είναι μαχητικός, θαραλέος και πολύ δυνατός πολεμιστής. Ετοιμάζει μυστικά όλα αυτά που χρειάζονται, ώστε να υπάρξει ειρήνη. Και όταν ο Άρης λειτουργεί έτσι, μπορεί να φέρνει και άλλες συζητήσεις και άλλες προετοιμασίες που θα έχουν οικονομικό χαρακτήρα, κάποια σχέδια να καταστρώνονται. Είναι λοιπόν ένας Άρης πολύ σημαντικός, γιατί αργότερα, όταν θα περάσει στον Ταύρο, θα έχει βαθμό δυσκολίας. Σκεφτείτε ότι μετά τις 9 του Ιουνίου, που πια θα μπει στον Ταύρο, θα ξεκινήσει τα τετράγωνα
με τον Πλούτονα και εκεί τα πράγματα θα γίνουν πιο εντατικά. Μέχρι τότε λοιπόν, αν έχουμε το νου μας, αν έχουμε προετοιμαστεί, θα μας είναι πιο εύκολο να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν για τους πολύ κομβικούς και σημαντικούς χρόνους μέσα στον Μάη, που ο Άρης θα μας δώσει την προστασία του αλλά και τις δυσκολίες του. Όπως σας είπα, 30 του Απρίλη, τελευταία μέρα, θα περάσει στον Κριό με τιμή και με δόξα. Στις 3 του Μάη θα δημιουργήσει μια υπέροχη όψη, πολύ δυναμωτική, πολύ ενεργοποιητική για όσο αφορά, και δεν θα είναι τίποτα άλλο από το εξάγωνο που θα κάνει με τον Πλούτονα. Σκεφτείτε, ο Άρης από τις 2 μοίρες του Κριού να πραγματοποιεί ένα υπέροχο εξάγωνο με τον Πλούτονα στον Τροχό. Ποιοι θα ευνοηθούν? Εσείς τώρα, φίλοι μου, λοιπόν, που με ακούτε και ανήκετε στα ζώδια της φωτιάς και του αέρα των πρώτων ημερών και κυρίως του πρώτου πενταημέρου, είστε οι πιο ευνοημένοι αυτής της όψης, γιατί θα είστε τόσο πολύ ενεργητικοί και τόσο πολύ δραστήριοι και θα κάνετε τόσο όμορφα πράγματα, που αξίζει αυτές τις ημέρες να τις κρατήσετε από τώρα και να τις αξιοποιήσετε. Πολύ λοιπόν δυνατές ημέρες και πολύ δυνατές ημέρες και για σχέδια, γιατί ό,τι καταστρώσετε με τον Άρη που έχει να κάνει με την εκκίνηση, σκεφτείτε ότι ο κόσμος ξεκινά με Κριό, ξεκινά με Άρη. Ό,τι λοιπόν έχει να κάνει με κινήσεις και με σχέδια που θέλουν να καταστρώσετε, αυτές οι μέρες, 3, 4, 5 του Μάη, είναι ιδανικές. Και πάμε και στις 17 του Μάη, που εκεί ο Άρης από τον Κριό θα συναντήσει τον βόρειο δεσμό της Σελήνης στις 13 μοίρες του Κριού. Πολύ σημαντικές ημέρες αυτές, δηλαδή 16, 17, 18, για τα ζώδια της φωτιάς της αρχής του δεύτερου δεκαημέρου και για τα ζώδια του αέρα επίσης. Όταν ο Άρης συναντά τον βόρειο δεσμό της Σελήνης, είναι σαν να συναντά ένα μικρό Δία. Και Άρης Δίας έχει να κάνει με επέκταση, έχει να κάνει με νέα σχέδια που μπορεί να αποδοθούν με τον καλύτερο τρόπο. Εσείς λοιπόν που ανήκετε στις φωτιές, Κρυήμου, Τοξότες μου και Λιοντάρια, αλλά και Δίδυμοι και Ζυγή και Υδροχόοι αρχής δεύτερου δεκαημέρου, είναι ένα ιδανικό διάστημα να κάνετε εκκινήσεις επιχειρηματικές, οικονομικές, προσωπικές. Θα έχετε την έννοια και του Άρη και του βόρειου δεσμού της Σελήνης. Και τι σημαίνει βόρειος δεσμός? Πρέπει να πετύχεις. Το πεπρωμένο σου είναι η επιτυχία. Τέτοιες μέρες θα είναι αυτές. Και πάμε και στις 27 πια του Μάη, ή μάλλον 29 του Μάη, αλλά η όψη σιγά σιγά θα ξεκινά να πιάνει, γιατί ξέρετε ο ουρανός και ο Άρης, και τώρα εμείς μιλάμε για τον Άρη, είναι πλανήτες που βιάζονται. Αυτό που είναι να δώσουν, θα το δώσουν 1-2 μοίρες στην πραγματικότητα, πριν κάνουν τη σύνοδο. Γι' αυτό λοιπόν για τις 27, 28 και κυρίως 29 του Μάη, εκεί την ημέρα της αλώσεως δηλαδή, ο Άρης θα συναντήσει τον Χείρονα και θα κάνουν μία σύνοδο στις 22 μοίρες του Κριού. Θεραπευτική όψη. Μία όψη που έχει να κάνει πραγματικά με τις σωματικές πηγές. Έχει να κάνει με την γρήγορη θεραπεία. Έχει να κάνει με την ανάρρωση. Εδώ εσείς λοιπόν, φίλοι μου, που ανήκετε στα ζώδια της φωτιάς και του αέρα της αρχής του τρίτου δεκαημέρου, αν πραγματικά υποφέρετε σωματικά από κάτι, αν έχει προηγηθεί ένα τύχημα, αν έχει προηγηθεί κάτι στο σώμα σας που σας έχει κουράσει και αργείτε να θεραπευτείτε, θα δείτε ότι σε αυτές εδώ τις ημερομηνίες, το τέλος δηλαδή του Μάη, η θεραπεία σας θα είναι πολύ πολύ πιο γρήγορη. Και επειδή ο Χείρονας έχει να κάνει με τα άκρα μας και ο Άρης έχει να κάνει και με τον τρόπο που κινούμαστε, σίγουρα όσοι έχετε θέματα που περιορίζουν την κίνησή σας, σε αυτές τις μέρες θα καταλάβετε διαφορά ακόμη και στο κομμάτι του τρόπου που κινείται το σώμα σας. Όλα αυτά που σας είπα εδώ είναι τα καλά νέα του Άρη στον Κριό. Αν όμως θα έπρεπε να είναι και κάποιες ημέρες που θα θέλουν που ασοχήσω όλο αυτό που σας περιγράφω, θα είναι οι εξής ημέρες. Σως λοιπόν, για άλλους λόγους, και θα σας εξηγήσω για ποιους λόγους, θα είναι από τις 6 του Μάη μέχρι τις 11 του Μάη, για όλους εσάς τους φίλους που κάνατε γενέθλια κοντά στην έκλειψη της 25ης Μαρτίου. Ο Άρης λοιπόν εκεί θα βρίσκεται στις 6 μοίρες του Κριού και θα ενεργοποιεί την έκλειψη αυτή. Δηλαδή από 6 Μάη μέχρι και 11, αν υπάρξουν θέματα που θα σας θυμίσουν το μάτι που μας πέρασε, προσπαθήστε να το αντιμετωπίσετε με ψυχραιμία ή κάτι άλλο. Αυτή εδώ
αυτό εδώ το διάστημα 6 με 11, άντε 12 Μαΐου, είναι ένα διάστημα πολύ σημαντικό για τη χώρα μας, γιατί ο πλούτονας της Ελλάδας μας βρίσκεται στις 6 μοίρες του Κρυού. Σημαίνει λοιπόν πως ο Άρης εδώ στο χάρτη της χώρας μας θα ενεργοποιήσει τον Κρυότονα. Και ο πλούτονας έχει να κάνει και με τα ηλιοφυσικά, έχει να κάνει και με τα οικονομικά. Τα οικονομικά θα είναι ένα θέμα που σε αυτή εδώ την διάρκεια του Άρη στον Κρυό θα θέλουν προσοχή. Θα θέλουν προσοχή και στο κομμάτι που αφορά τη χώρα μας. Ίσως κάτι προετοιμάζεται που ακόμη δεν το ξέρουμε και έχει οικονομική διάσταση. Άλλη μια ημερομηνία που θα είναι σως πάλι στο κομμάτι των επιλήψεων θα είναι από 22, μάλλον ένα διάστημα, από 22 μέχρι 29 Μαΐου για όλους εσάς τώρα που σας αφορούσε η έκλειψη της 8ης του Απρίλη. Ό,τι τότε βιώσατε, και δεν είναι πολύ, λίγο πριν από τώρα που μιλάμε, θα δείτε ότι εκεί στο τέλος του Μάη θα το βιώσετε και πάλι. Ή αν κάτι δεν έχει ολοκληρωθεί, μπορεί και πάλι να προκύψει. Οικονομικό, συναισθηματικό, επαγγελματικό. Σίγουρα όμως δεν έχετε κλείσει οριστικά. Και πολύ σως, όχι τόσο για εμάς, αλλά για τα γενικότερα νέα που θα ακούσουμε, θα είναι το τέλος του Μάη και η πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου, καθώς ο Άρης εκεί θα βρεθεί ακριβώς απέναντι από τη θέση που είχε σε 7 του Οκτώβρη του 2023, όταν έγινε το τρομοκρατικό χτύπημα στο Ισραήλ. Τότε ο Άρης βρισκόταν στις 26-27 μοίρες του Ζυγού, ακριβώς απέναντι δηλαδή, έκανε σύνοδο με νότιο δεσμό, που ο νότιος δεσμός είναι μια θέση αδυναμίας, και όλο αυτό σε τετράγωνο με τον Πλούτονα. Σας έχω πει πολλές φορές ότι οι πλανήτες έχουν μνήμες και οι διαδρομές που χαράζουν ξυπνούν πάλι γεγονότα. Και αν θυμηθούμε και σε προηγούμενη μου εκπομπή, σας είχα πει ότι και η θέση του Άρη στο Ζυγό είναι στρατηγικής σημασίας, παρότι λειτουργεί παρασκηνιακά και προετοιμάζει καταστάσεις. Σκεφτείτε τώρα, στο τέλος του Μάη, αρχές Ιουνίου, το τράνζιτ Άρη να βρίσκεται ακριβώς απέναντι από αυτή τη θέση και να ερεθίζει όλο αυτό που είχε συμβεί. Μη σας φανεί λοιπόν περίεργο αν σε παγκόσμιο επίπεδο, σε επίπεδο χωρών σαν αυτές που μέχρι τώρα είχαν τα προβλήματα, εκείνο το διάστημα ακούσουμε τέτοια θέματα. Εκείνο το διάστημα να ακούσουμε τρομοκρατικά, να ακούσουμε αεροπορικά. Είναι λοιπόν το διάστημα των τελευταίων ημερών του Μαΐου και των πρώτων ημερών του Ιουνίου. Γιατί μετά τις 9 του Ιουνίου ο Άρης πια θα αλλάξει ζώδιο και θα περάσει τον Ταύρο, που εκεί όλο αυτό το κλίμα της αναστάτωσης θα συνεχιστεί, αφού η πρώτη του συνάντηση θα είναι στα τετράγωνα με τον Πλούτονα. Αυτά είναι λοιπόν τα γενικά που αφορούν στον Άρη. Είναι και οι ημερομηνίες που υπάρχει έρευνα σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και οι ημερομηνίες που θέλουν προσοχή περισσότερο στο γενικό κλίμα. Να δω τι μου γράφετε και σιγά σιγά να προχωρήσουμε στις προβλέψεις για το κάθε ζώδιο ξεχωριστά, να δούμε τι θα μας προστατεύσει αυτός ο Άρης από τον Κρυό στα μετώπισθεν του ήλιου και φυσικά τι θα είναι και αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε αναλόγως του ζωδίου μας και του οροσκόπου μας. Έντονη δράση, αποφασιστικότητα. Εσείς κρίνουν, είστε άνθρωποι της δράσης έτσι και αλλιώς, και κάποιες φορές είστε άνθρωποι της υπερβολικής δράσης, και αυτός εδώ ο Άρης στο δικό σας ζώδιο θα σας ενεργοποιήσει απίστευτα. Ειδικά εσείς οι Κρυοί που έχετε θετικές γενέθλιες όπως τον ήλιο σας, δηλαδή τρίγωνα και εξάγωνα, να ξέρετε ότι αυτό το διάστημα με την παραμονή του Άρη στο δικό σας ζώδιο θα βάλετε μπροστά πολλά πράγματα που το προηγούμενο διάστημα είχαν καθυστερήσει, λόγω φυσικά και της παραμονής του Ερμή Αναδρόμου στο δικό σας ζώδιο. Από τα τέλη του Απρίλη ελευθερώνεστε πραγματικά. Οι μηχανές στο φουλ και το πόδι στον γκάζι. Όλος ο κόσμος δικός σας, αγαπημένοι μου Κρυοί. Θα έχετε επιτυχίες. Το διάστημα από 30 Απρίλη μέχρι και 9 του Ιουνίου θα είναι ένα διάστημα πολύ σημαντικό στις προσωπικές σας επιδιώξεις. Και στα οικονομικά σας και στα επαγγελματικά σας και στον τρόπο που φλερτάρετε. Γιατί εσείς οι Κρυοί φλερτάρετε απίστευτα δυναμικά. Εξάλλου τι θεωρείτε? Πως είναι χρέος σας να φλερτάρετε, γιατί έχετε γεννηθεί κυνηγοί. Τι Άρης είναι αυτός τον Κρυό? Ο Άρης του καλού κυνηγού. Ο Άρης που δεν το βάζει ποτέ κάτω. Ελπίζω λοιπόν όλοι εσείς που είστε αδέσμευτοι να το κάνετε με τον καλύτερο τρόπο. Οι άλλοι, επειδή δεν μπείτε σε πειρασμό, ας είστε λίγο προσεκτικοί. Αν κάτι θα ήθελα να πω, να έχετε το νου σας και να προσέξετε, θα ήταν η βιασύνη.
Γιατί είστε που είστε βιαστικοί και ένας άλλος στο δικό σας ζώδιο θα σας κάνει ακόμα περισσότερο. Αυτό λοιπόν μόνο προσέχετε. Να είστε όσο γίνεται πιο προσεκτικοί και κάποια πράγματα να τα σκεφτείτε 2 φορές. Λίγο πιο παρορμητικοί. Γιατί τώρα με αυτόν τον άλλο στο δικό σας ζώδιο θα είστε παρορμητικοί στο τετράγωνο. Εσάς τους Σταύρους μας που ξεκίνησαν και τα γενέθλιά σας και χρόνια σας πολλά, και αφού αυτή η χρονιά είναι μια διαφορετική χρονιά που λίγο θα αναποφυστείτε, τουλάχιστον εσείς του πρώτου και του δεύτερου δεκαημέρου, από την παρουσία του ουρανού που το προηγούμενο διάστημα σας είχε παιδέψει. Τώρα όμως αυτός εδώ, ο Άρης τον Κρυό, στα μετώπιστε πίσω από την πλάτη σας, σε ένα πιο εσωτερικό κλίμα, σε καταστάσεις που έχουν μια διεργασία πιο μοναχική. Γιατί θα έχετε έναν Άρη στον Κρυό πίσω από την πλάτη σας, πίσω από τον ήλιο σας. Εδώ λοιπόν θα έχετε αρκετές εσωτερικές συναντήσεις, πολλά πράγματα θα τα ζυγίσετε αυτό το διάστημα, αγαπημένοι μου Ταύροι, γιατί θα πρέπει να σκεφτείτε τελικά τι ωφελεί την ψυχή περισσότερο από ότι την ωφελεί το σώμα, να το πω αλλιώς, όχι το σώμα σαν σώμα, σαν υλική διάσταση, σαν αποκτήματα, σαν υλικά αγαθά. Θα μπείτε λοιπόν σε μία σύγκριση. Αξίζει να κάνω κάτι που μου στερεί χαρά μόνο και μόνο για να έχω μεγαλύτερες ηλικίες απολαμβές, ή πρέπει λίγο να ηρεμήσω, να κάνω μία σύσκεψη με τον εαυτό μου, να σκεφτώ τι θέλω μέσα μου και να αποφασίσω. Τώρα αυτό το παιχνίδι θα σας βοηθήσει και η Αφροδίτη που θα βρίσκεται στο δικό σας ζώδιο και θα ενεργοποιεί λίγο τα θέματα αυτά, το τι θέλετε να κάνετε και τι είναι αυτό το εσωτερικό κομμάτι το δικό σας που ίσως είναι σε αντίθεση με αυτό που μέχρι τώρα κάνατε. Σίγουρα λοιπόν οι διεργασίες θα είναι εσωτερικές και όσο θα παραμείνει ο Άρης στον Κρυό, αν θα πρέπει κάτι να προσέξετε, θα είναι τους κρυμμένους φόβους σας. Μην τους αφήσετε να πάρουν διαστάσεις. Έχετε την ικανότητα και έχετε αυτή τη στιγμή και τα πλανητικά εχέγγυα να το παλέψετε. Ναι, μεν μπορεί κάποια πράγματα να σας αγχώνουν, αλλά σε αυτή τη σύσκεψη που θα κάνετε με τον εαυτό σας, είμαι σίγουρη ότι θα καταλάβετε τι είναι αυτό που πρέπει να ακολουθήσετε το επόμενο διάστημα, εκεί που είναι τα δικά σας θέλω και όχι αυτά που έχετε ακολουθήσει προς χάρη της ηλικής αυθονίας, της οικονομικής αποκατάστασης. Το ένα εξάλλου δεν αναιρεί το άλλο. Με την Αφροδίτη και τον ήλιο στο δικό σας ζώδιο και αυτόν τον Άρη εκεί πίσω σας να μπορεί να προστατεύει τους φόβους σας, θα κάνετε τις επιλογές σας. Θα παιδευτείτε λίγο, αλλά θα δείτε ότι μετά τις 9 Ιουνίου τα πράγματα θα έχουν γίνει για εσάς πιο ξεκάθαρα. Ευνοϊκή για εσάς η καινούργια θέση του Άρη και ξέρετε, επειδή πολύ κρυή έχετε γεννηθεί για τον Άρη στους Δήμους, εδώ θα υπάρχει μια πολύ όμορφη ανταλλαγή. Τόση δράση, τόση δυναμικότητα και τόση ανάγκη για εκτόνωση. Είστε παιδιά εκκίνητα εσείς οι Βέντεμετς. Η κίνηση, το ότι πρέπει να έχετε συμμετοχή σε κοινωνικά θέματα, ότι πρέπει να είστε έξω και να επικοινωνείτε, είναι ίδιο το χαρακτήρα σας. Τώρα αυτός εδώ φλογερός Άρης από τον Κρυό τι θα κάνει? Θα σας δώσει παραπάνω όθηση και θα σας υπενθυμίσει τη σημασία των καλών φίλων, των σωστών κοινωνικών επαφών. Αυτό θα είναι το κομμάτι για εσάς που Άρης θα ενεργοποιήσει. Είστε εξωστρεφείς, θα γίνετε περισσότερο και θα είστε και πιο αγαπητοί προς τα έξω. Θα έχετε ένα κοινωνικό πρόσωπο πολύ αναβαθμισμένο. Είναι λοιπόν μια πολύ καλή πλανητική ευκαιρία αυτή με τον Άρη στον Κρυό για εσάς τους διδήμους να δείξετε την προς τα έξω καλή σας εικόνα στο φιλικό σας περιβάλλον. Αν θα έπρεπε κάτι να προσέξετε αυτό το διάστημα, θα ήταν η βιαστική και χωρίς σοβαρή λογική βάση επιλογή φίλων. Όταν γινόμαστε πολύ κοινωνικοί και έχουμε και ένα έτσι όμορφο κομμάτι μέσα στο φιλικό μας κοινωνικό κύκλο, πολλοί μας προσεγγίζουν. Δεν αξίζουν όμως όλοι. Εδώ αυτό θα πρέπει να είναι το δικό σας προσεκτικό βήμα. Η διάκριση στην επιλογή νέων φίλων και κοινωνικού κύκλου. Γιατί μπορεί, αντί να δείτε καλό ή να προστατευτείτε από κάτι, αντίθετα να εκτεθείτε σε κίνδυνο μέσω ακατάλληλων φιλιών ή φίλων. Ό,τι είχατε από παλιά και το είχατε δοκιμάσει και είχατε εμπιστοσύνη, ναι, το κρατάτε. Στο κομμάτι όμως της πιο ανοιχτής κοινωνικότητας, εκεί δεν λέτε όχι, εκεί μπαίνετε μέσα και δεν τον καλύτερο σας σε αυτό. Εγώ μιλάω για το κομμάτι των προσωπικών σας στενών φιλιών και αυτού του κύκλου τον οποίο εμπιστεύεστε. Γιατί όπως είπα πριν,
Ποια είναι η επικίνδυνοτητα του Άρη στον Κριό? Να κάνουμε βιαστικές κινήσεις που αργότερα θα τις μετανιώσουμε. Και ο Άρης στον Κριό έχει και ένα πρόσωπο τραυματικό. Μπορεί εύκολα να προκαλέσει ζημιά αν δεν είμαστε προσεκτικοί. Εκεί λοιπόν θα είναι αγαπημένη μου δίδυμη προσοχή σας στραμμένη. Και κάτι άλλο. Επειδή ενεργοποιείτε το κομμάτι το θηλυκό και το κοινωνικό σας, μπορεί έρωτες μέσα από τέτοιους κύκλους με τον Άρη στον Κριό να φουντώσουν. Και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο που φυσικά το θέλετε και θα σας δώσει έτσι μία σπίτσα ανανέωση στη ζωή σας. Γιατί ο Άρης, στο κομμάτι που σας αφορά, πραγματικά μπορεί να ενεργοποιήσει πολύ όμορφα ερωτικά θέματα μέσα από φιλίες, κοινωνικές επαφές. Πολύ, πολύ θετικό. Όλα αυτά που λέω, σας υπενθυμίζω, αγαπημένοι μου φίλοι, ότι αφορούν και στους οροσκόπους στα ζώδια που κάθε φορά αναλύουμε, τους προσωπικούς πλανήτες, δηλαδή και στη σελήνη σας και στον Ερμή σας και στην Αφροδίτη σας. Και στον οροσκόπο και στον Ασουράνημά σας φυσικά. Γι' αυτό μιλάω για οροσκόπους. Και πάμε στους καρκίνους μας που, όπως είπα και πριν, είναι από τα ζώδια που αυτός εδώ και τους οροσκόπους καρκίνους, ο Άρης στον Κριό, θα ενεργοποιήσει προβλητικά. Ο Άρης λοιπόν σε όψη τετραγώνου. Ο Άρης σε μία δοκιμαστική κατάσταση για εσάς, αγαπημένοι μου καρκίνοι, θέλει να τεστάρει τα νεύρα σας, τις αντιδράσεις σας και τις αντοχές σας. Και πού θα γίνει όλο αυτό? Θα γίνει κυρίως στο οικονομικό σας, όχι στο επαγγελματικό σας και στα οικονομικά σας που προέρχονται από το επαγγελματικό σας κομμάτι. Επαγγελματικά λοιπόν τα θέματά σας. Εδώ η προστασία των δυνατών για εσάς θα είναι απαραίτητη αυτό το διάστημα. Όσο ο Άρης θα παραμείνει στον Κριό, από τις 30 του Απρίλιο, όπως σας είπα, μέχρι τις 9 του Ιουνίου, εσείς θα πρέπει να είστε πολύ, πολύ φιδωλοί στον τρόπο που διαχειρίζεστε τα επαγγελματικά σας. Ακόμα κι αν θεωρείτε ότι υπάρχει έγνοια και θέλετε να βγείτε προς τα έξω να επικοινωνήσετε επιτεύγματά σας, εγώ θα σας συμβούλευα να το κάνετε λίγο αργότερα. Γιατί όταν ο Άρης ενεργοποιεί σε τετράγωνα το κομμάτι αυτό της δουλειάς σας, μπορεί να υπάρχουν εχθροί κρυμμένοι εκεί που δεν τους περιμένετε ή κάποιοι που μπορεί να θελήσουν να σας εκθέσουν και πάλι χωρίς εσείς να το έχετε καν υποψιαστεί. Πολύ πολύ προσεκτικά λοιπόν επαγγελματικά βήματα και κυρίως προσοχή στις γρήγορες αποφάσεις. Αν τώρα σας κάνουν μία πρόταση και το τώρα το τοποθετώ από 30 Απρίλη και μετά, γιατί αυτές εδώ οι προβλέψεις που κάνουμε αφορούν αυτό το διάστημα. Αν λοιπόν από 30 Απριλίου και μετά σας κάνουν κάποια πρόταση που μας φαίνεται πάρα πολύ δελειαστική, πάρα πολύ καλή, ψάξτε λιγάκι γιατί θα μπορούσε να κρύβει μέσα τι ήταν αυτό το αρνητικό που θα μπορούσε να κρύβει. Και αν τελικά τα βάλετε κάτω τα πράγματα και δείτε ότι δεν υπάρχει κίνδυνος, τις αποφάσεις να τις πάρετε καθαρά στα επαγγελματικά σας και στο τι σας προτείνουν, αν γίνεται, μετά τις 9 Ιουνίου. Γιατί εκεί πια ο Άρης θα περάσει στο Ταύρο και θα είναι πολύ πιο ευνοϊκός για τις δικές σας αποφάσεις. Προσοχή λοιπόν στα επαγγελματικά σας, προσοχή που ανοίγεστε, που μιλάτε για τους επαγγελματικούς σας στόχους, γιατί μπορεί να καροδοκούν εχθροί που ούτε καν αυτή τη στιγμή φαντάζεστε πως έχετε. Είστε από τους τυχερούς του Άρη στον Κριό, όπως σας είπα και πριν, γιατί ο Άρης τι πραγματοποιεί με το ζώδιο σας, πραγματοποιεί υπέροχα τρίγωνα και οι δικοί σας οι ορίζοντες ανοίγουν και τέρμα δεν έχουν. Απίστευτη θέση αυτή εδώ όσο κρατήσει για εσάς, γιατί θα σας δώσει όλο αυτό το ερέθισμα για να κάνετε καινούργια πράγματα, να ταξιδέψετε, να τολμήσετε περιπέτειες στο προηγούμενο διάστημα. Δεν είχατε τολμήσει γιατί ήταν οι συνθήκες τέτοιες, γιατί αισθανόσασταν λίγο καταπιεσμένοι. Τώρα αυτός εδώ ο Άρης σε μια πολύ όμορφη θέση θα σας απελευθερώσει. Θα ανακτήσετε λίγο από αυτή την παιδικότητα που το προηγούμενο διάστημα είχατε χάσει. Θα φερθείτε και πάλι σαν παιδιά που θέλετε να πάρετε χαρά από τη ζωή. Ταξίδια του μυαλού και της ψυχής, αλλά και σωματικά ταξίδια, ελευθερία του πνεύματος, ανοιχτοί ορίζοντες. Πολύ πολύ όμορφη θέση και έρωτες για όλους εσάς αγαπημένοι μου φίλοι που μπορεί να έχετε και Αφροδίτη στο λιοντάρι, οροσκόπο, την ακμή του 5ου σας οίκου, έρωτες το εξωτερικό, από άλλη κουλτούρα. Έρωτες περίεργοι, όμορφοι. Πολύ πολύ ωραίος αυτός εδώ Άρης όσο παραμείνει και πολύ καλός για όλους εσάς τους φίλους τους λέοντες που ίσως έχετε πλάνα για απόκτηση υπογόνων, για να αποκτήσετε παιδιά ή να ασχοληθείτε με θέματα που αφορούν τα παιδιά σας ή να έχετε ευχάριστα νέα
από τα παιδιά σας. Πολύ πολύ ωραία θέση, με μόνη προσοχή στις γρήγορες αποφάσεις, χωρίς να έχετε προγραμματίσει τα πράγματα. Δηλαδή, επειδή θα γίνετε πιο αυθόρμητοι, σκέφτεστε να κάνετε ένα ταξίδι. Ναι, προγραμματίστε το, σκεφτείτε τις λεπτομέρειες. Μην το κάνετε έτσι άσκεφτα, κρυαρίσια και μετά κάποιες λεπτομέρειες σας κάνουν να μην περάσετε τόσο όμορφα. Εκεί θέλετε το μυαλό σας. Στις λεπτομέρειες που μπορούν να σας διαφύγουν. Σίγουρα όμως είστε από τους ευνοημένους του Άρη στον Κριό. Όταν πλανήτες περνάνε στον Κριό, είναι πάντα καρμικοί για τη θέση της Παρθένου. Όψεις κοπτερές, όψεις χιαστοί, που έχουν και θέματα ψυχολογικής υγείας κάποιες φορές, αλλά και σωματικής υγείας. Είναι λοιπόν αυτές οι μέρες του Άρη στον Κριό αρκετά προκλητικές και ίσως φέρουν προβληματισμούς για τους Παρθένους, για εμάς τους Παρθένους. Σίγουρα όμως οι διέξοδα υπάρχουν. Γιατί όταν ένας πλανήτης σαν τον Άρη με αιχμηρό πρόσημο αναμοχλεύει και ανασκαλεύει τον εσωτερικό μας κόσμο, σημαίνει ότι αργότερα θα βρούμε λύσεις. Και ξέρετε γιατί αγαπημένοι Παρθένοι σας το λέω αυτό και το πιστεύω 100%. Γιατί η επόμενη θέση του θα είναι στον Ταύρο. Και όταν πλανήτες περνούν στον Ταύρο, για εμάς τους Παρθένους είναι ευεργετική. Όλη λοιπόν αυτή η ψυχική αναστάτωση μπορεί να βιώνουν τώρα κάποιοι Παρθένοι. Ίσως αυτή η ανασφάλεια μπορεί να κάνει τα θύματα της ψυχής να είναι μια προετοιμασία για την ισορροπία που θα βρούμε αργότερα. Τίποτα στη ζωή δεν έρχεται απότομα, στο ανήκει ρευδός. Όλα τα άλλα με κάποιο τρόπο προετοιμάζονται. Έτσι λοιπόν θα το δούμε. Αυτό θα είναι το μονοπάτι της σκέψης που θα ακολουθήσουμε με αυτόν τον Άρη στον Κριό, να μας επηρεάζει ψυχολογικά. Θα προσπαθήσουμε να λύσουμε τα προβλήματα που προκύπτουν, για να είμαστε αργότερα πολύ δυνατοί ψυχολογικά και να αντέξουμε και τις χαρές που θα έρθουν, γιατί και οι χαρές αντοχή χρειάζονται. Όσο αντοχή χρειάζονται οι δυσκολίες, άλλοι τόσο αντοχή χρειάζονται και οι χαρές. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω στους Παρθένους, τους φίλους εδώ που μας ακούτε, είναι προσοχή. Ναι, μένει στο κομμάτι αυτό που είπαμε πριν, αλλά και κάτι το πιο πρακτικό. Προσοχή και στις επενδύσεις οικονομικές. Όσο ο Άρης θα παραμένει στο Κριό, καλό είναι να αποφύγετε επενδύσεις οικονομικές. Γιατί τώρα θα είστε κάτω από μία ένταση στην αποφασή σας και η ψυχολογία σας θα είναι επιβαρημένη. Αργότερα, όταν ο Άρης θα έχει φύγει από τον Κριό, όλο αυτό το κομμάτι θα γίνει πιο εύκολο και θα είναι πιο ξεκάθαρος ο τρόπος που θα επιλέξετε να επενδύσετε. Ψυχολογική λοιπόν ενδυνάμωση και προσοχή στον τρόπο που επενδύετε τα χρήματά σας. Παράδειγμα, έχετε πλάνα για μια επιχειρήση, για μια χρηματοδότηση, για ένα δάνειο. Ας μην το κάνετε τώρα με τον Άρη στον Κριό, για να πάρετε την απόφαση. Σκεφτείτε το, συζητήστε το, βρείτε τις προοπτικές και τις αποφάσεις θα μπείτε μετά τις 9 του Ιουνίου, που πια ο Άρης θα έχει περάσει στον Ταύρο. Ζυγή μου αγαπημένη, πολύ ερεθιστική αυτή η θέση του Άρη απέναντί σας, γιατί το απέναντι αντίθεση έχει και ερωτικό πρόσημο. Σίγουρα λοιπόν εδώ τι θα φανεί με αυτό το Άρη στον Κριό για εσάς. Θα φανεί η αλήθεια των σχέσεών σας. Πώς είστε εσείς μέσα στις προσωπικές σας σχέσεις. Σε κάθε είδους σχέσεις, αλλά και στις πολύ προσωπικές σας. Όταν ο Άρης περνά απέναντι το ζώδιό μας, και αυτό εδώ ισχύει πολύ και για τους οροσκόπους στο Ζυγό, τι ερεθίζει το περιβάλλον των σχέσεών μας. Και τι μπορεί να εμφανίσει. Μπορεί να εμφανίσει θέματα που το προηγούμενο διάστημα δεν είχαμε. Κυρίως όμως για τους Ζυγούς που έχετε γεννηθεί κοντά στις εκλήψεις, δηλαδή οι γεννημένοι μετά τις 26, 27, 28 του Σεπτέμβρη, αλλά και οι γεννημένοι 10, 11, 12 Οκτώβρη, πρέπει να είστε εσείς στο κομμάτι των σχέσεων που θα δώσετε μεγαλύτερη προσοχή. Και ποιο είναι αυτό που θα πρέπει να προσέξετε, αγαπημένοι μου, κυρίως? Να μην δώσετε άσκοπες μάχες. Όταν δεν χρειάζεται να πολεμήσουμε, δεν υπάρχει κανένας λόγος να αναλωνόμαστε και να κουραζόμαστε. Είναι κρίμα. Βάλτε λοιπόν στο μυαλό σας ότι τώρα, όσο ο Άρης θα κρατά στον Κριό, θα σας κάνει πιο μαχητικούς, θα σας κάνει πιο έντονους, και αυτό είναι κάτι έξω από το χαρακτήρα σας. Για το ζώδιο του Ζυγού είναι ζώδιο της συνένωσης, δεν είναι ζώδιο του πολέμου. Ο Άρης από απέναντι όμως θα σας ξεσηκώσει τα πολεμικά σας συναισθήματα. Κάντε πως δεν τον ακούτε. Δώστε λίγο χρόνο να ηρεμήσετε, κυρίως μέσα στις σχέσεις. Γιατί αν ξεκινήσετε
άσκοπους πολέμους με τον Άρη απέναντί σας, τότε θα έχετε και άσκοπες ήττες. Πολύ προσεκτικοί λοιπόν, ζυγοί μου, στο κομμάτι των σχέσεών σας. Και όσο ο Άρης είναι απέναντί σας, δεν θα πρέπει να μπείτε και σε δικαστικές διαμάχες. Δεν θα είναι η στιγμή που θα πρέπει να διεκδικήσετε, και αν υπάρχουν άλλοι που διεκδικούν νομικά δικαστικά από εσάς, αν μπορείτε να αποφύγετε και να πάρετε κάποιες αναβολές, αν λέω πάντα γίνεται, θα ήταν καλό όσο παραμείνει στο κρυό. Από 30 λοιπόν Απρίλη μέχρι 9 Ιουνίου. Ιδιαιτέρως προσεκτική εσείς συζυγοί του τέλους του τρίτου δεκαημέρου, που θα πάτε λίγο πίσω στον Οκτώβριο του 23, και αν εκεί είχαν δημιουργηθεί θέματα σχέσεων ή απομακρύσεων ή είχατε μπει στη λογική να αποχωρήσετε από κάποια σχέση, όλες αυτές εδώ οι σκέψεις μπορεί να επανέλθουν με τον Άρη να βρίσκεται σε αυτές τις μοίρες του κρυού, ακριβώς απέναντι από τον ήλιο σας. Για εσάς λοιπόν τους Σκορπιούς, ο Άρης στον κρυό, που έχει εξίσου καρμικό χαρακτήρα, θέλω να σας υπενθυμίσει ότι η σωματική υγεία, όταν υπάρχει, είναι δείκτης επιτυχίας. Η επιτυχία από μόνη της, χωρίς να ακολουθεί η καλή φυσική κατάσταση και η αντοχή σωματική, δεν λέει πολλά πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το διάστημα, εσείς αγαπημένοι μου Σκορπιοί, να φροντίζετε την υγεία σας. Σας το είχα πει και στην προηγούμενη μας εκπομπή. Όσο πλανήτες παραμένουν στο κρυό, για εσάς η υγεία είναι ένα κομμάτι εύθραυστο και μπορεί να μην δώσει μεγάλα θέματα. Δίνει όμως τέτοια θέματα που στην καθημερινότητα σας κάνουν να μην είστε τόσο δυνατοί όσο θα θέλατε. Και επειδή αυτός εδώ ο Άρης μπορεί να δώσει και θέματα στο κομμάτι της δουλειάς σας, στην καθημερινότητά σας, ας προνοήσετε από τώρα, που είναι νωρίς τώρα που τα λέμε, και εκεί στις αρχές του Μάη και μέχρι πια τις 9 του Ιουνίου, να είστε ήδη ενδυναμωμένοι. Σώμα λοιπόν καλά, σε υγεία, γερό, και να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε στις απαιτήσεις που θα έχει για εσάς το διάστημα αυτό με τον Άρη στον κρυό. Αν θα έπρεπε να βάλω ένα επίθετο σε όλο αυτό, θα έλεγα ότι θα είναι ένα εξαντλητικό διάστημα στις φυσικές σας δυνάμεις. Και αν θα πρέπει να δώσετε κάπου την προσοχή σας, θα είναι στις γρήγορες, λανθασμένες ιατρικές γνωματεύσεις. Μην αφήνετε τίποτα άψαχτο ή μην παίρνετε μία μόνο γνώμη. Τώρα είναι η στιγμή που θα πρέπει να δώσετε λίγη σημασία παραπάνω. Εσείς Σκορπιοί μου είστε πολύ καλοί στο ψάξιμο. Είστε κατεξοχήν το ζώδιο που ψάχνει σε βάθος. Όλο αυτό λοιπόν τώρα να το κατευθύνετε στα θέματα της σωματικής σας υγείας και της καθημερινότητας στη δουλειά σας. Έτσι ώστε να μπορέσετε να τα βγάλετε πέρα. Γιατί για εσάς και το επόμενο διάστημα με τον Άρη στο κάδρο θα εξακολουθήσει να έχει εντάσεις. Γιατί θα φύγει από μια θέση που αφορά το σώμα σας και την καθημερινότητά σας και θα περάσει απέναντί σας. Σημαίνει λοιπόν είστε alert. Φροντίζετε, προσέχετε για να έχετε και να είστε ακμαίοι και δυνατοί και να προχωρήσετε τις τόσες πολλές δουλειές που έχετε. Γιατί εσείς οι Σκορπιοί δεν καταπιάνεστε ποτέ με ένα πράγμα. Καταπιάνεστε με πολλά. Απλώς οι άλλοι δεν το ξέρουν. Για τα περισσότερα από αυτά τα κάνετε σε μυστικό περιβάλλον. Αυτή είναι η στέγη της δικής σας επιτυχίας. Για εσάς αυτός ο Άρης από τον κρυό είναι μια ευλογία πραγματική. Τι σας προστατεύει εσάς? Αυτή η μεγάλη και δυνατή ασπίδα του έρωτα που ο Άρης για εσάς έχει χαρίσει, μάλλον που ο Άρης σας έχει χαρίσει για αυτό το διάστημα. Όταν είστε ερωτευμένοι τοξότες μου, και αυτό νομίζω ότι ισχύει για κάθε ζώδιο, δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Δεν νιώθετε τίποτα αρνητικό και όλα είναι αισιόδοξα και όμορφα. Τέτοιο διάστημα είναι αυτό για εσάς. Θα έχετε τον Άρη από τον κρυό να πραγματοποιεί όμορφα τρίγωνα με τον ήλιο σας, και για όλους σας αγαπημένοι μου φίλοι που έχετε οροσκόπους στον τοξότη, Αφροδίτη, Σελήνη, Ερμή και Μεσουράνη που έχετε πετρωματικά σας, θα είναι μια εξαιρετική περίοδος. Και θα είναι και μια περίοδος ανακούφισης και ξεκούρασης από τα τετράγωνα που ο χρόνος σας πραγματοποιεί. Είναι αυτό που λέμε και στα μαθήματά μας. Όταν δεχόμαστε μια δύσκολη όψη, αλλά υπάρχει ένας άλλος πλανήτης που δημιουργεί μια θετική όψη, τότε η διευκόλυνση είναι μεγάλη. Και αυτή τη στιγμή, τοξότες μου, είστε διευκολυνμένοι.
έχετε τον Άρη σε υπέροχα τρίγωνα. Τι πρέπει μόνο να προσέξετε? Τις ερωτικές κρεπάλες. Να μην γίνετε τόσο πολύ σε όλο αυτό, να μην μπείτε τόσο πολύ βαθιά και με τόση ψυχή που δεν ξέρετε πού να σταματήσετε. Ο μόνος φόβος για εσάς είναι αυτός. Γιατί αν σκεφτούμε τον Άρη στον Κριό με το δικό σας ζώδιο, είναι σαν να έχουμε ένα τρίγωνο Άρη-Δία. Και ο Άρης όταν συναντιέται με τον Δία, τότε όλα μπορούν να γίνουν τεράστια, ανεξέλεγκτα, επεκτατικά. Εδώ θα πρέπει να προσέξετε, ναι μεν να βουτήξετε με χαρά και αισιοδοξία να τα ζείτε όλα αυτά, αλλά βάλτε και ένα μικρό φρένο εκεί που χρειάζεται. Κυρίως να ξεκουράσετε και εσείς οι ίδιοι. Πόσο γίνεται να είστε πάντα με το πόδι στο γκάζι και αυτό να μην τελειώνει ποτέ? Θέλει και λίγο χαλαρά, να κοιτάξετε και λίγο στο παράθυρο, το οποίο περνάτε, να το χαζέψετε, να ευχαριστηθείτε. Είναι λοιπόν αυτό το διάστημα με τον Άρη στον Κριό για εσάς, τοξότες μου, σπιντάτο και πολύ δυνατό. Δώστε και μία μικρή άνεση στον εαυτό σας και ξεκούραση. Αυτό θα σας έλεγα. Σίγουρα όμως είστε από τους πολύ, πολύ τυχερούς του διαστήματος από 30 Απρίλη μέχρι και 9 Ιουνίου με τον Άρη στον Κριό να πραγματοποιεί για εσάς υπέροχα τρίγωνα. Εδώ λοιπόν είναι η περίπτωση που λέγαμε ότι έχει βαθμό προκλητικότητας και δυσκολίας ο Άρης από τον Κριό για εσάς τους ολόκληρους και κυρίως που έχει δυσκολία στο κομμάτι των οικογενειακών σας σχέσεων. Εδώ πρέπει να καταλάβετε τη σημασία των ισχυρών οικογενειακών δεσμών. Όχι πως το ξέρετε, φυσικά και το ξέρετε, όμως τι σημαίνει με εσάς τους ολόκληρους? Ακόμα και στο κομμάτι που έχει να κάνει με την οικογένειά σας και τους ανθρώπους που αγαπάτε, κυρίως βάζετε μπροστά τη λογική και όχι το συναίσθημα. Βάζετε μπροστά το πρέπει και όχι το θέλω. Και νομίζω πως αυτό το διάστημα έχουν μαζευτεί αρκετά θέλω για εσάς που δεν τα έχετε εκφράσει μέσα στο οικογενειακό σας πλαίσιο. Αυτός εδώ λοιπόν ο Άρης από τον Κριό, όλο αυτό θα την ενεργοποιήσει. Θα σας κάνει να θέλετε να βγείτε μπροστά και να φωνάξετε τα συναισθήματά σας. Αυτό δεν είναι καθόλου άσχημο. Το θέμα είναι όμως πόσο δυνατά θα το κάνετε. Γιατί αν ξεκινήσετε τώρα με τον Άρη στον Κριό, και το τώρα θα είναι από το τέλος του Απρίλη, από 30 Απριλίου μέχρι 9 Ιουνίου, ίσως να μην μπορείτε μετά να σταματήσετε. Ο Άρης στον Κριό είναι γρήγορος. Στα τετράγωνα που θα τον έχετε εσείς είναι και πολύ μαχητικός. Και πολλές φορές δεν καταλαβαίνει αν στο διάβα του πληγώσει κάποιους. Γιατί τι θέλει εκείνη τη στιγμή? Να ικανοποιήσει τα θέλια του, να ικανοποιήσει τον δικό του πληγωμένο εγωισμό, να μπορέσει να δώσει αυτό που έχει μέσα του. Θέλω λοιπόν να σας πω, αγαπημένοι μου εγώκεροι, ότι επειδή όλο αυτό αφορά την οικογένειά σας και όταν οι πληγές γίνονται μέσα στην οικογένεια με τα δύσκολα που λύνονται, ας είστε λίγο συγκρατημένοι. 24, 25, 26 Δεκέμβρη, εγώκεροι και γεννημένοι, 6, 7, 8, 9, 10 Ιανουαρίου, είστε εσείς που θα πρέπει να δώσετε τη μεγαλύτερη προσοχή σε αυτό που λέμε τώρα. Να αποφύγετε τις οικογενειακές αντιπαραθέσεις με τον Άρη στον Κριό. Γιατί μπορεί να ανοιχθούν και άλλες πληγές μεγαλύτερες από τις προϋπάρχουσες. Πιο καλό διάστημα για εσάς θα είναι μετά τις 9 του Ιουνίου, γιατί ο Άρης που θα είναι στον Ταύρο θα έχει επιλογική διάθεση και πιο συνενετική διάθεση. Αν κάτι δεν πρέπει να κάνετε για κανένα λόγο αυτό το διάστημα, ακόμη θα είναι και το κομμάτι αξιοποίησης ακίνητης περιουσίας ή διαχωρισμού ακίνητης περιουσίας ή όποια ασχολία έχει να κάνει με οικονομικά πάνω στα κινητά σας. Όχι τώρα με τον Άρη στα τετράγωνα. Μετά τις 9 Ιουνίου θα είναι πολύ πιο καλό το διάστημα αυτό. Ο διάλογος και με τον εαυτό σας και με τους άλλους θα είναι πολύ επικοδομητικός, γιατί αυτός εδώ ο Άρης όταν θα περάσει στον Κριό θα ενεργοποιήσει το πνεύμα σας, θα ενεργοποιήσει τον τρόπο που σκέφτεστε, το μυαλό σας, θα σας φέρει νέες φρέσκες ιδέες γρήγορες που μέσα στο επόμενο διάστημα θα μπορέσετε να τις κάνετε και πράξη. Και αν σκεφτούμε ότι ειδικά για το πρώτο δεκαήμερο που έχει ταλαιπωρηθεί πολύ από την παρουσία του Πλούτονα στον υδροχό και πιο συγκεκριμένα για τους γεννημένους στις 3-4 πρώτες ημέρες, δηλαδή 21, 22, 23, 24 Ιανουαρίου, αυτός εδώ ο Άρης από τον Κριό θα είναι πολύ πολύ ωφέλιμος και πολύ επουλωτικός κυρίως στον τρόπο σκέψης. Θα σας κάνει
να δείτε και την άλλη πλευρά των πραγμάτων. Θα σας φέρει διεξόδους. Τώρα για τους υπόλοιπους, καθώς θα διαβαίνει το ζώδιο του Κρυού, σταδιακά θα δίνει την ευνοιά του και στους Κρυούς και στους υδροχόους του 4ου και του 3ου δεκαημένου. Πολύ δυνατός, πολύ ενεργοποιητικός, πολύ καλός για το κομμάτι των σκέψεων και των ιδεών σας. Υδροχόοι μου, ναι, είστε έξυπνοι, το ξέρουμε. Κάποιες φορές μπορείτε να γίνετε και δυνατικά σνόπ, και αυτό το ξέρουμε. Αυτό έβαλε λοιπόν ο Άρης από αυτή την φιλογενή θέση για εσάς. Τι θα δώσει? Θα δώσει τη σωστή σκέψη, αλλά και τη σωστή κρίση, χωρίς το κομμάτι της έπαρσης. Εδώ θα σκεφτείτε λίγο πιο σοβαρά. Εδώ θα επικοινωνήσετε καλύτερα αυτά που θέλετε. Γιατί όταν ο Άρης ενεργοποιεί τον τρίτο σας γενέθλιο οίκο, ενεργοποιεί και το μυαλό και το λόγο σας. Θα έχετε καλύτερα και δυνατότερα επιχειρήματα. Θα ξεφύγετε από το κομμάτι της αιμονής σε αυτό που θέλετε και θα μπορέσετε να δείτε και τη θέση των άλλων. Πολύ καλός, πολύ ενεργοποιητικός, πολύ έξυπνος αυτός εδώ ο Άρης τον Κρυό για εσάς, αγαπημένοι μου υδροχόοι. Η αξία της αυτοεκτίμησης που αυτός εδώ ο Άρης θα σας δώσει θα είναι μοναδική και ίσως σε κάποιες περιπτώσεις σας υπενθυμίσει ότι πρέπει τον εαυτό σας να τον παίρνετε περισσότερα σοβαρά από ό,τι τον είχατε πάρει μέχρι τώρα. Το προηγούμενο διάστημα και αυτό και αργότερα, όσο ο χρόνος θα παραμένει στο δικό σας ζώδιο, έχετε έρθει αντιμέτωποι με την αυτοεκτίμησή σας. Έχετε σκεφτεί αν τελικά κάποια πράγματα τα αξίζετε ή αν κάποια πράγματα τα έχετε κάνει σωστά. Αυτός ο εσωτερικός διάλογος με τον εαυτό σας, που τώρα όσο παραμένει ο Άρης τους Ιχθύς έχει γίνει πολύ έντονος και μην ξεχνάμε, Άρης τους Ιχθύς Κρόνος μαζί με Ποσειδώνα, δεν είναι και ότι καλύτερο για τα ψαράκια και για την αυτοπεποίθησή τους. Τώρα όμως από αυτή εδώ την αλλαγή, καθώς ο Άρης θα αφήσει το δικό σας ζώδιο και θα σταματήσετε να αισθάνεστε τύψεις, ενοχές και τέτοιου τύπου δυσκολίες και θα περάσει πια στον Κρυό, εκεί θα αναπτερωθείτε, θα αισθανθείτε ότι πραγματικά αξίζετε, θα έχετε μεγαλύτερη αυτοεκτίμηση, μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό σας και κυρίως θα μπείτε σε πιο γρήγορη δράση. Όσο ο Άρης παραμένει στο δικό σας ζώδιο, εσείς θα σκέφτεστε τα πράγματα, θα έχετε μέσα σας μια ανασφάλεια του αν σκέφτεστε σωστά ή όχι, όμως από τις 30 του Απρίλη και μετά και μέχρι τις 9 του Ιουνίου, όλο αυτό θα είναι παρελθόν. Θα βγείτε μπροστά, θα τολμήσετε, θα έχετε αυξημένη αυτοπεποίθηση και αν κάπου θα πρέπει να σταθείτε προσεκτικοί, θα πρέπει να είναι στις πατάρες. Γιατί το λέω, γιατί τώρα είναι ένα διάστημα με τόσους πλανήτες στον Κρυό και τα οικονομικά σας είναι πολύ πολύ καλύτερα και θα είναι και στο μέλλον καλύτερα, αλλά προσπαθήστε να είστε λογικοί στον τρόπο που ξοδεύετε, γιατί είναι ένα διάστημα αυτό που μπορεί να μην κρατήσει πάρα πολύ ή να επαναληφθεί μετά από αρκετό καιρό. Είναι λοιπόν κρίμα ότι έχετε κερδίσει να το σκορπίσετε χωρίς σκέψη. Αν λοιπόν θα πρέπει κάπου να είστε προσεκτικοί, θα είναι στον τρόπο που ξοδεύετε. Αξιολογήστε τις ανάγκες σας. Εκεί λοιπόν θα είναι πραγματικά η χρυσή τομή για εσάς. Ένας πλανήτης πολύ δυνατός, σε έναν οίκο που έχει να κάνει με την αυτοεκτίμησή σας και τα οικονομικά σας, θα σας δώσει και τη γνώση του πώς ξοδεύετε και του πώς αξιολογείτε τις ανάγκες σας. Αυτή θα πρέπει να είναι η μεριμνά σας. Και εδώ τελειώσαμε λοιπόν με τις προβλέψεις μας για όλα τα ζώδια. Για τις προβλέψεις που αφορούν το διάστημα από 30 Απριλίου μέχρι 9 Ιουνίου, αφού πια θα έχει περάσει ο Άρης στον Κρυό. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλό σας βράδυ. Καλή ξεκούραση, ήταν η αστροδιαγνωστική με τη Βάσια Μαυράκη. Τα φιλιά μου.